Χαίρετε, χαίρετε. Εδώ με τον φίλο Κωνσταντίνο θα ξεκινήσουμε μία σειρά podcast και πιο συγκεκριμένα με θέμα την Φόρμουλα 1 και θα αναλύουμε κάθε Σαββατοκυριακό που έχει αγώνα το τι έχει συμβεί. Καλησπέρα Κώστα. Χαίρετε. Ναι, αυτό θα κάνουμε μερικές αναλύσεις στους αγώνες που είδαμε. Αλλά με την απόψάρα μας. Τώρα δεν θα γίνω πιο συγκεκριμένο στο τι εννοώ. Ότι οι απόψεις είναι σαν κάτι άλλο, ότι όλοι έχουν από μία. Αλλά ναι, Grand Prix Σιγκαπούρη σήμερα. Έχω ανάμεικτα συναισθήματα γι' αυτό. Για το Grand Prix. Γιατί? Να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, κοίτα, περιμέναμε ότι είναι ένας αγώνας στον οποίο δεν θα βλέπαμε ούτε το υπερβολικό θέαμα, γιατί δεν προσφέρει τόσες πολλές ευκαιρίες προσπέρασης στο Grand Prix της Σιγκαπούρης. Παρότι έγινε μια πολύ ωραία προσπάθεια και βάλανε μια τέταρτη ζώνη DRS στο Grand Prix. Έτσι, και επίσης είναι μια από τις πιο απαιτητικές πίστες στο καλεντάριο της Φόρμουλα 1. Εντάξει, τώρα το κλίμα της Σιγκαπούρης είναι... Εντάξει, δεν το συζητάμε. Τώρα εδώ μιλάμε για υψηλά επίπεδα υγρασίας, νυχτερινός αγώνας. Είναι λίγο τροπικό το κλίμα, δεν είναι η πιο ευχάριστη διαδρομή που μπορείς να κάνεις σε ένα μονοθέσιο για 2 ώρες, γιατί είναι και σε μεγαλύτερη διάρκεια, αν δεν κάνω λάθος, ο συγκεκριμένος αγώνας. Είναι 2 ώρες. Ο αγώνας είναι 2 ώρες. Σήμερα νομίζω κράτησε 1 ώρα και 50 λεπτά. Κάπου εκεί κράτησε ο αγώνας. 1 ώρα και 40 κάτι πρέπει να είναι. Ναι, 1 ώρα και 40 λεπτά έκανε συνολικά ο Νόρις. Αυτό είναι ένας αγώνας ο οποίος δοκιμάζει πραγματικά πολύ τις σωματικές αντοχές του οδηγού. Ναι, δεν το συζητάμε. Και αυτό. Καλά, εντάξει, τώρα για τους οδηγούς συγκεκριμένα ο Νόρις σήμερα τα έκανε όλα σωστά. Δεν έκανε τίποτα λάθος. Αν εξαιρέσεις το μπλοκάρισμα, μικροεπαφές που είχε με τους τοίχους, κατά τα άλλα, ναι. Εντάξει, κοίτα, το σώσιμο που έκανε με το μπλοκάρισμα, του το δίνω, εκεί μπορούσε να έχει τελειώσει ο αγώνας του μια και καλή. Ναι, ήτανε. Γιατί ήταν κλατσοτό κυριολεκτικά. Ήταν στο τόσο το να μπορείς να σπάσει η ανάρτηση, να σπάσει η αεροτομή μπροστά. Δηλαδή θα μπορούσε να βγει εκτός από το τίποτα. Και φάνηκε στην πορεία του αγώνα που ο μηχανικός του έλεγε «Τσίλαρε ρε παιδί μου, πήγαινε λίγο πιο σιγά και απλά φέρ' το σπίτι». Take a drink, του είπε «Πιες λίγο νερό ρε παιδί μου, χαλάρωσε λίγα, λάρωσε». Ρίξε λίγο. Μην αγώνεσαι, δεν τελειώνει το πρωτάθλημα σήμερα. Έχουμε ακόμα 6 αγώνες μπροστά μας. Εντάξει, ο Νόρις βέβαια κυνηγάει τώρα λίγο να σώσει πράγματα που τον πλήγωσαν βαθμολογικά σε προηγούμενους αγώνες. Οπότε έκανε το παν να πάρει ακόμα και αυτό τον έξτρα πότο του ταχύτερου γύρου. Άσχετο που το έκανε τελευταία στιγμή ο Ρικιάρντο για δωράκι στον φίλο του τον Verstappen. Τώρα το Ρικιάρντο ανοίγεις άλλη κουβέντα εδώ. Θα πούμε και το Ρικιάρντο. Θα επιστρέψουμε μετά. Αλλά ναι, ήταν μεγάλο χτύπημα αυτός ο πόντος που έφυγε. Ναι. Ήτανε δωράκι. Αλλά αυτό, σήμερα τα έκανε όλα σωστά ο Νόρις. Τίμησε την πόλη του. Γιατί και άλλες φορές που είχε την πόλη. Ισχύει. Ενώ πρώτος αγώνας. Ναι, εν τω μεταξύ, ξέρεις, έχουν ξεκινήσει και κυκλοφορούν τα memes που ότι περιμένω ότι θα έκανε τέτοια λάθη, γατάκια. Η αλήθεια είναι τα κατάφερε, ναι. Έπρεπε. Γιατί είχε και το Verstappen πίσω του. Δεν μπορούσε δηλαδή να του ξαναχαρίσει, γιατί του είχε χαρίσει στο παρελθόν την pole position του Verstappen. Κοίτα, δεν σου κρύβω ότι περίμενα στην πρώτη στροφή να γίνει μακελιό. Δηλαδή μια επαφή, ένα χτύπημα, ένα safety car, το περίμενα. Κοίτα, είναι ψιλοφρόνιμη φέτος. Ναι, δηλαδή σε πάρα πολλούς αγώνες είναι όλοι αρκετά τυπικοί μεταξύ σου, αν εξαιρέσεις το προηγούμενο με το φάουλ που έγινε μεταξύ Πέρες και Σάινθ. Αλλά σε αυτόν τον αγώνα με μια τόσο στενή πίστα και τα μονοθέσια στο μεγαλύτερο τους μέγεθος πλέον,
Πίστευα ότι θα γινόταν όντως μια επαφή που κάποιος θα βγαίνει εκτός, ρε παιδί μου. Δηλαδή, φοβόμουν ότι ο Νόρις θα είναι το θύμα της ημέρας. και θα χάναμε τις ελπίδες για το πρωτάθλημα που παλεύει και πάει λέγοντας. Οπότε ζούσα λίγο με το φόβο στους πρώτους γύρους. Όχι, εντάξει, ήταν όλοι φρόνιμοι. Μου το επανέφερε κάθε τόσο. Δηλαδή, ήταν λίγο στα όρια ακόμα και όταν έριχνε γύρους στους τελευταίους οδηγούς, ακόμα και εκεί άκουγα το σχολιαστή και έλεγε ότι ακόμα και τώρα πίεζει υπερβολικά πολύ. Δηλαδή κάνει τις προσπεράσεις δύσκολες. Και λες τώρα, δηλαδή, γιατί? Ηρέμησε. Ναι. Ηρέμησε, είσαι μπροστά, ηρέμησε. 25 δευτερόλεπτα μπροστά ήτανε. Ναι, κάποια στιγμή φάνηκε ότι θα πήγαινε για το μεγαλύτερο domination στη σεζόν μέσα, δηλαδή όσο αφορά την απόσταση μεταξύ πρώτου και δεύτερου. Πίεζε πάρα πολύ. Πήγε να το κάνει κάποια στιγμή. Εντάξει, νομίζω στο τέλος πρέπει να τερμάτισε κοντά στα 20 δευτερόλεπτα, 21, κάτι τέτοιο. Αυτό. Εντάξει, ο Verstappen έκανε κυριολεκτικά damage control. Και μάλιστα σε μια πίστα όπου πέρσι η Red Bull είχε πολύ μεγάλο θέμα. Παραπονιόταν συνέχεια πέρυσι για το στήσιμο του αυτοκίνητου στη συγκεκριμένη πίστα. Οπότε το ότι έμεινε στη δεύτερη θέση και ήταν και ευχαριστημένος, εγώ το πιστεύω 100%. 100%. Βέβαια δεν απειλήθηκε ποτέ από... Όχι, ο Πιάστρι δεν τον πίεσε, ναι. Ο Ράσελ, εντάξει, δεν ήταν αγώνας για τη Mercedes σήμερα, ο Χάμιλτον γκρίνιαζε συνεχόμενα, δεν του έκανε κανένα λάστιχο, μάλλον υψηλό downforce, οπότε όλο αυτό του έφερε μεγάλη φθορά και μπήκε και πάρα πολύ νωρίς, δηλαδή τελείωσε με τη hard, αν δεν κάνω λάθος, περίπου 43 γύρους. Ναι. Γιατί στο 17ο γύρο μπήκε μέσα από soft, δηλαδή όλη η στρατηγική που ακολουθήσανε πάνω στο Χάμιλτον δεν βγήκε. Ήταν λίγο αμφιλεγόμενη στρατηγική να ξεκινήσουν κάποιοι με τη μαλακή γόμα σε αυτόν τον αγώνα. Βέβαια έπαιζε πάρα πολύ το σενάριο στη συγκεκριμένη πίστα και γενικά σε πίστες όπου δεν ευνοείται η προσπέραση. Παίζει πάρα πολύ το σενάριο του undercut. Όποιος καταφέρει να κάνει το undercut είναι αυτός που είναι κερδισμένος σε τέτοιες πίστες. Καλά, δεν το συζητάω για το Μονακό που είδαμε τι έγινε φέτος. Νομίζω ήταν οι πρώτοι 9-10 που στις θέσεις που ξεκίνησαν και τερματίσανε. Ναι. Ήταν ίσως ο πιο βαρετός αγώνας, αν εξαιρέσει το πρώτο γύρο. Ήταν. Αλλά τέλος πάντων. Αυτό έκανε το damage control ο Verstappen για να τουλάχιστον σώσει ό,τι μπορεί να σωθεί τουλάχιστον από το κατασκευαστόν που έχει πέσει δεύτερη πλέον η Red Bull. Και τουλάχιστον να μην έρθει να κόψει λίγο την ταχύτητα με την οποία έρχεται ο Norris κατά πάνω του για τον τίτλο. Είναι τώρα νομίζω πόσους 52 βαθμούς πρέπει να είναι τώρα ο Norris πίσω από 52 βαθμούς διαφορά, ναι. Έχουν 52 βαθμούς. Εντάξει, ζορίζεται πλέον ο Max. Ζορίζεται αρκετά. Η αλήθεια είναι ότι τώρα παρότι μένουν 6 αγώνες κανονικά, μεσολαβούν και 3 sprint. Που αυτό, όπως καταλαβαίνεις, ανακατεύει πάρα πολύ την τράπουλα, γιατί εάν καταφέρει ο Νόρις να κάνει 3 στα sprint, κλείνει την ψαλίδα που έχασε από αγώνες που η McLaren είχε κρίση ταυτότητας. Δεν ήξερε ποιος είναι ο νούμερο 1 και ποιος νούμερο 2 οδηγός. Ευτυχώς αυτό το λύσανε φέτος. Πήρανε την απόφαση και είπαν ότι εμείς θα στηρίξουμε τον Νόρις. Μα είναι δυνατόν, δηλαδή το βλέπεις ότι μετά τη νίκη που έκανε στο Μαϊάμι, ότι άρχισαν να χτίζονται κάποιες ελπίδες και το μονοθέσιο από το πουθενά άρχισε να βρίσκει δύναμη. Ο Νόρις μπορούσε να το στηρίξει αυτό και παρόλα αυτά κάνανε σχεδόν τα πάντα μέχρι και τον προηγούμενο αγώνα να το καταστρέφουν. Ναι, δηλαδή πρέπει να το ξεκαθαρίζεις ρε φίλε αυτό. Δεν γίνεται να έχεις 2 νούμερο 1 οδηγούς. Δεν βγαίνει. Είναι και δύο όμως πολύ δυνατοί. Είναι πάρα πολύ δυνατοί. Ο Πιάστρι πιστεύω ότι εάν του χρόνου με το καλό δεν υπάρξει κάποια μεγάλη αλλαγή στην ομάδα, πιστεύω ότι θα είναι ένας από τους βασικούς διεκδικητές του πρωταθλήματος. Ναι, αυτό το πιστεύω και εγώ. Αυτό έχει πολύ τσάγανο. Καταρχάς σήμερα ήταν ο μόνος που προσέφερε θέαμα. Όλες οι προσπεράσεις του ήταν σε δύσκολα σημεία
και από την εξωτερική. Και από την εξωτερική κιόλας. Και στο Χάμιλτον και στο Ράσελ, νομίζω, και τους δύο από την εξωτερική. Ναι, και τους δύο τους έφαγε έτσι. Βρήκε δηλαδή, το πάτημά του εκεί. Και μην ξεχνάμε ότι και στον προηγούμενο αγώνα στο Αζερμπαϊτζάν το απίθανο dive bomb που έκανε στο Leclerc και τα φρένα έπιασε τέλεια, δεν μπλόκαρε πουθενά και ήταν μόνιμα μπροστά, σωστές άμυνες. Αυτό, δηλαδή, καλά, δείχνει... και στο Αζερμπαϊτζάν ο Πιάστρι τα έκανε όλα σωστά. Ναι, όλα σωστά όμως. Δεν ξέρω αν θυμάσαι, κάποια στιγμή συζητούσαμε και σου έλεγα ότι ο Πιάστρι σε σχέση με τον Νόρις, τουλάχιστον αυτό μου δείχνει εμένα, είναι ότι ο Πιάστρι έχει τη στόφα του πρωταθλητή. Φαίνεται, ναι, ότι έχει αυτό που λείπει του Νόρις. Είναι αρκετά. Είναι πολύ ψυχρός, δηλαδή είναι σε αυτό, τελεία. Δεν επηρεάζεται συναισθηματικά από τίποτα. Έτσι φαίνεται. Ακόμα και όταν έκανε την πρώτη νίκη ήταν σχεδόν ανέκφραστος, δεν πανηγύρισε κάτι. Άσχετα αν έγινε αναμπομπούλα με την ομάδα τότε στην Ουγγαρία και κάνε μπρος πίσω και τα Κυριακάτικα κατά meeting και τις βλακές που λέγανε στον Νόρις. Αυτό ήταν τραγικό. Αυτό ήταν τραγικό, μην το πιάσουμε τώρα αυτό. Ήταν τραγικό. Αλλά ναι ρε παιδί μου, δηλαδή δείχνει ότι σαν οδηγός, παρότι δεύτερη χρονιά στη Φόρμουλα 1, ότι έχει πολύ μεγάλες βλέψεις. Μπορεί να φτάσει πάρα πολύ ψηλά και θα είναι βασικός πρωταγωνιστής. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι ο Ράσελ ποτέ θα καταφέρει κάτι αντίστοιχο. Εδώ δεν ξέρω. Είναι και λίγο αμφισβητείται η θέση του για το 26 του Ράσελ. Με αυτά που ακούγονται και με αυτά που φαίνονται. Γιατί έχουν ξεκινήσει τώρα κάτι meetings μεταξύ της ομάδας που μανατζάρει το Verstappen και τον πατέρα του, μαζί με το Τότο και κάτι τέτοια. Αλλά τέλος πάντων, αυτά είναι σενάρια. Είναι σενάρια. Anyway, αλλά μιας και πιάσαμε το Ράσελ, αυτό που μου άρεσε πολύ με το Ράσελ σήμερα ήταν αυτό που έκανε στο τέλος. Που έκανε στο Leclerc. Όπου αρχίσει. Όχι την άμυνα. Πριν από την άμυνα. Πριν ξεκινήσει να κάνει άμυνα. Που γυρνάει και κάνει το εξής. Έχουν ξεκινήσει. Ό,τι έχει βάλει ο Leclerc τη σκληρή γόμα και έχει αρχίσει τώρα και βαράει ταχύτερους γύρους. Χαμηλά 1.36, έχει πιάσει κάτι 1.35.8, 1.35.7, κάτι τέτοιους γύρους, όπου όλο το υπόλοιπο grid κινούταν σε πολύ πιο αργούς ρυθμούς. Και γενικά ο Leclerc σήμερα είχε το καλύτερο pace από όλους. Είχε pace για την πρώτη τριάδα, αλλά ναι, τον έφαγαν πίσω θέσεις. Ήταν αρκετά πίσω. Όταν λοιπόν φάνηκε ότι ο Leclerc μπορούσε να πιέσει και πίεζε εκείνη την ώρα. Αυτό που γύρισε και είπε ο Ράσελ είναι ότι το αυτοκίνητο μου έχει πρόβλημα. Έχω υποστροφή και υπερστροφή μαζί. Δηλαδή, για κάποιο λόγο ο Ράσελ σήμερα οδηγούσε, κατά την άποψή του, τη Ferrari του 2014, ξέρω εγώ. Αυτό θυμήθηκα να το είπε και λέω. Και λέω μπράβο. Ναι, δηλαδή το αμάξι τα έχει όλα. Δεν πατάγει το αυτοκίνητο στον δρόμο καθόλου σήμερα του Ράσελ. Για κάποιους γύρους ίσα-ίσα στο τέλος. Anyway, αυτό λοιπόν τι ήθελε να κάνει? Ήθελε να αναγκάσει τον Leclerc να πιέσει ακόμα περισσότερο, ούτως ώστε όταν θα τον έφτανε το Ράσελ να μην είχε πλέον ελαστικά για να κάνει την προσπέραση. Παράλληλα ο Ράσελ έκανε και την εξοικονόμηση για να έχει τα λάστιχα στους τελευταίους 4-5 γύρους και του βγήκε. Έτσι, δεν μπόρεσε να προσπεράσει ο Leclerc στο τέλος. Και μάλιστα γύρισε και το είπε και ο ίδιος. Λέει, ρε παιδιά, δεν ξέρω, ξαφνικά εκείνοι βρήκανε πρόσφυση από το πουθενά. Τι έγινε ξαφνικά? Οπότε αυτά τα mind game που έπαιξε ο Ράσελ του βγήκανε πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Η Ferrari τα πήγε πολύ καλά επίσης. Από αυτή τη φλόπα που φάγανε χτες στο qualifying και ξεκινήσανε σήμερα 9-10, τερματίσανε σήμερα 5 και 7. Σωστά. Αρκετά καλό. Έτσι, για τη συγκεκριμένη πίστα. Η στρατηγική τους βγήκε. Σωστή. Κοίτα, φαίνεται ότι η ομάδα πλέον το έχει βρει. Δηλαδή είναι σε ένα πολύ καλό ρυθμό. Το μόνο που τους λείπει είναι μικρές βελτιώσεις του μονοθεσιού που θα το κάνουν καλύτερο. Τίποτα άλλο. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι η Ferrari που οδηγάει ο Leclerc αυτή τη στιγμή είναι χειρότερη από τη McLaren του Norris. Όχι, είναι στο ίδιο επίπεδο. Είναι πολύ κοντά. Απλά είναι, νομίζω, οι επιλογές που κάνουν κάποια στιγμή στρατηγική που μπορούν να τους πληγώνουν, το ποιος είναι πρώτος, οπότε έχει καθαρό αέρα, άρα μικρότερη φθορά ελαστικό. Δηλαδή όλο αυτό είναι ένα πακέτο λίγο περίεργο.
Η Ferrari αυτό που κατάφερε να λύσει το μεγάλο πρόβλημα που είχαν τις προηγούμενες 2 χρονιές. Που το αυτοκίνητο μάσαγε τα λάστιχα, λες και ήταν τσίχλες. Σωστά. Δεν άφηνε λάστιχο. Αυτό το πράγμα φαίνεται όχι απλά το διόρθωσαν, καταφέρανε και το χρησιμοποίησανε και υπέρ τους κιόλας. Με τη διαχείριση των ελαστικών. Να φανώ τολμηρός. Για πες. Ζούμε να δούμε τη Ferrari του 25 να διεκδικεί πρωτάθλημα. Ένας Θεός ξέρει. Από το χρόνο έχουμε να δούμε. Έχουμε να δούμε πολλά του χρόνου. Δεν μπορώ. Είναι κορύφωση μετά, δεν έχει άλλο. Την επόμενη χρονιά δεν μπορώ να τη δω. Καθόλου. Δεν μπορώ να τη δω. Γιατί έχουμε αυτή τη στιγμή μία McLaren η οποία είναι στα ντουζένια της. Το πώς θα της βγει αυτό το πράγμα, γιατί του χρόνου εξαιτίας του ότι εάν συνεχίσει έτσι και κερδίσει των κατασκευαστών, του χρόνου θα έχει πολύ λιγότερο χρόνο στις αεροσύραγγες για τις δοκιμές CFD. Οπότε δεν ξέρω πόσο θα τους πληγώσει αυτό το πράγμα. Το καλό είναι ότι ορίμασαν φέτος πολύ γρήγορα, γιατί είχε περάσει πάρα πολύ καιρός που η McLaren κοντράριζε για την πρώτη θέση. Οπότε ξαφνικά βρεθήκαν σε ένα περιβάλλον που δεν θυμόντουσαν. Κανένα από τα στελέχη δεν θυμόταν πώς ήταν στην πρώτη θέση και δεν μπορούσαν να το διαχειριστούν αυτό το πράγμα. Αυτό ευτυχώς το ξεπέρασαν σχετικά γρήγορα. Οπότε, αν μπορούσαν να το κρατούσαν αυτό και για του χρόνου, πολύ καλός και να τους βγει. Έχουμε ένα Newey ο οποίος θα είναι στην Aston Martin. Και το τι θα φτιάξει ένας έως ξέρει, αλλά το θέμα είναι και ποιος θα μπορέσει να το οδηγήσει αυτό το πράγμα. Ο Stroll δεν υπάρχει περίπτωση. Να σου πω την αλήθεια εδώ τώρα σε αυτό για την Aston Martin. Δεν πιστεύω ότι θα μπορέσει. Όχι, δεν πιστεύω. Θα μπορέσει να εφαρμόσει πολλά πράγματα ο Newey πάνω στην Aston Martin, αλλά επειδή υπάρχει και αυτό το κομμάτι ότι δεν μπορεί να κάνει διαρροή εσωτερικών πληροφοριών από την προηγούμενη ομάδα, δεν μπορεί να το κάνει και αντιγραφή, δηλαδή τη Red Bull πάνω στην Aston Martin. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο θα το βγουν αυτά που θέλει να κάνει για μία σεζόν. Δεν έχει να λέει. Μπορεί να μην την κοιτάξουν είτε καθόλου. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάψουν έτσι όλες οι ομάδες μία σεζόν. Γιατί λες καμία ομάδα να μην θέλει το πρωτάθλημα του χρόνου. Όλες θέλουν πρωτάθλημα. Οπότε αυτό, όλοι θα φτιάξουν το μονοθέσιο τους. Το θέμα είναι τι θα παρουσιάσει ο Newey. Αν θα μπορέσει να το οδηγήσει ο Αλόνσο, με την έννοια να το οδηγήσει ο Αλόνσο και να κοντράρει την πρώτη πεντάδα, έτσι. Αυτό εννοώ. Όχι, γιατί ο άνθρωπος. Που είναι φωτιά η πρώτη πεντάδα. Ναι. Καλά, για το Stroll, του ξαναλέω, δεν υπάρχει περίπτωση. Όπως είχα δει επειδή λατρεύω Rocket Power του Mohawk, λέει σαν να δίνεις ένα βιολί Stradivarius σε μία μαϊμού. Δεν θα μπορέσει να παίξει. Όπως και να το κάνουμε. Οπότε, άστο αυτό. Δεν τον υπολογίζουμε αυτό, σαν να μην υπάρχει ένα οδηγός. Ναι. Και μιας που λέμε για οδηγούς και ποιους υπολογίζουμε, εάν ήθελα έναν οδηγό να είναι μαζί με τον Αλόνσο του χρόνου, δηλαδή αν μπορούσε ο Στρόλ να εξαφανιστεί από τη Φόρμουλα 1, θα ήταν ο Κολαπίντο. Μακάρι, αλλά δεν το βλέπω. Ο Κολαπίντο θα πήγε. Τέλεια. Ξεκινάμε από το πιο βασικό. Ο Άλμπον, όσο καιρό είχε τα προηγούμενα τζιμάνια της Williams, το παίζε βασιλιάς. Δεν είχε κανένα το κοντράρι, μόνιμα ήταν μπροστά σαν νούμερο ένα οδηγός, οπότε όλα καλά, όλα ωραία. Ναι. Τώρα που ήρθε ένας οδηγός όμως που μπορεί να τρέξει, δεν του άρεσε το σημερινό χώσιμο που του έκανε και πήρε θέσεις. Ναι, τον πόνεσε. Και βγήκε να πει τι κάνει. Τι κάνει ρε φίλε, δηλαδή συγγνώμη. Ναι. Θα σου κάνω εγώ στην άκρη ή δεν θα σε πιέσω επειδή εσύ έχεις επαναπαυθεί αυτό που κάνεις 3 χρόνια τώρα στη Williams. Έτσι. Δεν έχει κανένα νόημα. Ότι πας έχει έρθει, παλεύει για τη θέση του κυριολεκτικά, ξέρει από τώρα ότι δεν θα είναι στη Williams γιατί έχει κλείσει ο Sainz, αλλά γιατί να μην δώσει τα πάντα άμα του δοθεί η ευκαιρία να τον πάρει κάποια άλλη ομάδα σαν δεύτερο οδηγό. Παλεύει, δηλαδή, λέει, η ίδια η Williams, ο ίδιος ο James, παλεύει να φέρει τον Κολαπίντο να μπορέσει να τον πάει στη Ζάουμπερ του χρόνου. Που παραμένει μια θέση ανοιχτή για τη Ζάουμπερ. Στη Ζάουμπερ του χρόνου είναι ποιος, μόνο ο Χούλκεμπεργκ. Έχει ανακοινωθεί ο Χούλκεμπεργκ. Όπου μιας και πιάσαμε Χούλκεμπεργκ και Κολαπίντο και οι δυο τους σήμερα τα πήγανε πάρα πολύ καλά. Ναι, πάρα πολύ καλά. Παρότι βαθμολογήθηκε μόνο ο Χούλκεμπεργκ και ο Κολαπίντο που τερμάτισε 11ος. Τα πήγανε και οι δύο άριστα. Γενικά ο Χούλκεμπεργκ φέτος τη Haas την έχει κουβαλήσει στους ώμους του
Πολύ. Δηλαδή ο άνθρωπος θα σπάσει πλάτη του. Στο τέλος. Το Μάγνουσεν, ας μην το κοιτάμε. Αν και περίμενα σήμερα, αφού ήταν με 0 βαθμούς, θα κάνει όλα όπα. Είχα μια ελπίδα, δηλαδή, να δω μακελιό. Αλλά εντάξει, ήταν τυπικός ο Μάγνουσεν σήμερα. Μόνο ένα σκάσιμο είχε κάποια στιγμή, αν θυμάμαι καλά. Ναι, ακούμπησε στον τοίχο. Που όταν έδειξαν το πρώτο πλάνο, δεν φάνηκε τόσο έντονο η επαφή που είχε. Στην κάμερα όμως, την μπροστινή τη λήψη, φάνηκε ότι χτύπησε πολύ περισσότερο από ότι οι υπόλοιποι οδηγοί. Ναι. Και έσκασε το λάστιχο. Εντάξει. Αφού δεν τα έσπασε όλα καλά. Αλλά ναι. Ο Πέρες πάλι κοιμισμένος σήμερα. Ο Πέρες οριακά δεν έχασε θέση από τον Κολαπίντο. Αυτό έχω να πω. Ναι. Ήτανε μόνιμα στο 1,2-1,4 Κολαπίντο. Δηλαδή η Williams κόντραρε τη Red Bull. Ρε εσύ, κοίτα να δεις. Χώνεψε το αυτό. Ο Πέρες ξεκίνησε 13ος. Ωραία. Είχε μπροστά του Κολαπίντο, Άλμπον, Σάινθ και μετά τους υπόλοιπους, έτσι. Αυτό που κατάφερε να κάνει είναι να κερδίσει τη θέση από τον Τσουνόντα, όπου έπεσε πίσω ο Τσουνόντα. Κατάφερε να κερδίσει τη θέση του Άλμπον που εγκατέλειψε ο Άλμπον και προσπέρασε τον Κολαπίντο. Και έτσι τερμάτισε 10ος. Δεν έκανε τίποτα άλλο. Δεν εμφανίστηκε πουθενά ο Πέρες. Που είναι street circuit, υποτίθεται οι αγώνες του και καλά, ρε παιδί μου. Αλλά ναι. Ναι, εντάξει, να είχαμε να λέγαμε. Να λέγαμε. Νομίζω κάποια στιγμή πλησίασε, πήγε να κοντράρει το Χούλκεμπεργκ. Και έφαγε και γύρω κιόλας. Σκέψου τώρα ότι κάποια στιγμή ο Πέρες ήταν στο DRS του Χούλκεμπεργκ, είχε αφήσει τον Κολαπίντο στα 3,5 δευτερόλεπτα και ο Κολαπίντο παρόλα αυτά τερμάτισε από πίσω του στο 1 δευτερόλεπτο. Δηλαδή, ή το μονοθέσιο είναι τόσο κακό πλέον, ή ο Πέρες δεν έχει να δώσει κάτι παραπάνω και σαν οδηγός έχει τερματίσει, ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν μπορεί να ακολουθήσει τη νεότερη γενιά. Δεν ξέρω. Δεν θα τον πω κακό οδηγό το Πέρες, γιατί εντάξει, έχουμε δείξει στο παρελθόν το πώς έχει τρέξει και πώς έδωσε πρωτάθλημα στο Verstappen. Οπότε δεν θα τον αδικήσω σαν οδηγό. Αλλά όντως τη χρονιά φέτος είναι σχεδόν ύπαρκτος. Γιατί όλο αυτό το κουβάλιμα που έχει τώρα η Red Bull και έχασε την πρωτιά των κατασκευαστών και πέρασε η McLaren είναι αποκλειστικά του Verstappen. Ο Πέρες πάλευε για εξάδα, πεντάδα να μπει και αν ή να είναι μέσα στη δεκάδα και ό,τι μαζέψει από 1 βαθμό και πάνω. Δεν είχε κάτι άλλο. Δηλαδή αν ο Verstappen δεν έτρεχε, η Red Bull δεν θα ήταν ούτε δεύτερη. Ούτε δεύτερη. Καλά, όχι ότι δεν απειλείται. Και όχι, δεν είναι στους 30 βαθμούς, δεν είναι κάτι. 34 βαθμούς. Ναι. Και ξέρεις τι, επειδή τώρα το έχω μπροστά μου και το κοιτάω και το σκεφτόμουν κατά τη διάρκεια της κουβέντας μας. Εάν η McLaren και η Red Bull για κάποιο λόγο δεν πάνε καλά στους υπόλοιπους 6 αγώνες, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα για τη Ferrari να πάει αυτή πρώτη στους κατασκευαστές. Θέλει είναι πολύ λίγο σενάριο επιστημονικής φαντασίας, αλλά το μονοθέσιο δείχνει ότι είναι σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή αν ο Verstappen σταματήσει να βγαίνει δεύτερος και καταφέρει η Ferrari να κάνει ένα σωστό qualifying που δεν είχε χτες, γιατί αν το είχε δεν θα ήταν ο Verstappen δεύτερος. Ναι. Ξεκάθαρα. Δηλαδή αυτό είναι δεδομένο. Ο Leclerc είχε χρόνο μισό δευτερόλεπτο πιο γρήγορο, καλύτερο γύρο από το Verstappen. Οπότε καταλαβαίνεις ότι δεν είναι στο ίδιο βαθμό, δηλαδή κονταριζόταν με τον Norris. Είναι στους 75 βαθμούς η διαφορά. Εντάξει, τώρα και με 6 αγώνες και πόσα sprint είπαμε, 3. 3 sprint. Εντάξει, θα πρέπει να τα πάει τρομερά άσχημα η Red Bull και εξαιρετικά καλά η Ferrari, για να μπορέσει να πάρει τη δεύτερη θέση. Η Red Bull ούτως ή άλλως θα πάει μέτρια. Δηλαδή σήμερα πήρε 18 βαθμούς πήρε, 19 βαθμούς πήραν. 19 βαθμούς, ναι. Η Ferrari πήρε, 16. Πήρε 16.
Οπότε ήταν σε πλεόνασμα πάλι η Red Bull. Αλλά anyway, εντάξει, τώρα να μην φτάσουμε στο σημείο να συζητάμε τι πρέπει να γίνει για να φτάσει η Ferrari στην πρώτη θέση. Σε καμία περίπτωση. Απλά λέω ότι υπάρχει μια ελπίδα. Το θέμα είναι ότι η Red Bull δεν μπόρεσε, λέει, να φέρει ηθικό livery, όπως είχε φέρει η McLaren, όπως έφερε και η Mercedes, που παρεπιπτόντως η Mercedes ήταν πανέμορφη. Λέει, παιδιά, δεν θα φέρουμε επαιτειακό livery στο αυτοκίνητό μας γιατί φοβόμαστε για θέματα βάρους. Ρε φίλε, η Red Bull να συζητάει ότι δεν μπορεί να φέρει για θέματα βάρους. Έφυγε ο Νιούι. Κάτι το οποίο το έκανε η Alpine στην αρχή της σεζόν, που ήταν το αυτοκίνητο της σχεδόν μαύρο με μερικές πιτσιλιές μπλε και ροζ, που δεν μπορούσαν να το διαχειριστούν εξαιτίας του βάρους, και κάθεται και κάνει μια τέτοια δήλωση πια η Red Bull. Ναι, η ομάδα από το Φλεβάρι και μετά, από όταν ξεκίνησε αυτό το χαοτικό με το σκάνδαλο, φαίνεται ότι στην πορεία παρουσιάζονται συνεχόμενα προβλήματα. Η απώλεια του Νιούι πλέον είναι αρκετά αισθητή, γιατί οι βελτιώσεις που έχουν έρθει δεν έχουν βοηθήσει, και σήμερα, αν παρατήρησες, αλλάξανε πάλι τις μπουκάλες πάνω από το μονοθέσιο. Το είπα αυτό γιατί αυτό κρατάνε τις ψηλές μπουκάλες όταν θέλουν να τρέξουν σε ένα σιρκουί με πολλές ευθείες γενικά που έχει ταχύτητα κτλ. Και φέρουν το άλλο setup όταν έχουν στροφές και τέτοια, όπως είχαν φέρει τότε στην Ουγγαρία, όπως φέρανε σήμερα αυτό το setup. Ναι, απλά αυτό, ότι είναι μεγάλη αλλαγή. Δηλαδή σε κάθε αγώνα είναι σαν να κάνουν. Ναι. Αλλάζουν πολύ δυνατά το αεροδυναμικό κομμάτι του αυτοκίνητου. Όχι, έχουν καταλήξει σε ένα πακέτο που είναι για low drag, ένα πακέτο για high drag πίστες, και το θέμα είναι ότι δεν έχουν πλέον τους πόρους να κάτσουν να κάνουν μια γενική εξέλιξη σε ένα μονοθέσιο το οποίο θα είναι καλό σε όλες τις συνθήκες, όπως έχει καταφέρει και έχει κάνει αυτή τη στιγμή η McLaren και η Ferrari. Οπότε η Red Bull αυτή τη στιγμή προσπαθεί, είναι αυτό που λένε ότι από τη μία το Jack of all trades, ότι να είσαι ικανός για τα πάντα, σημαίνει ότι δεν είσαι ο καλύτερος σε κάτι συγκεκριμένο. Σε αυτό το τρυπάκι έχει πέσει η Red Bull αυτή τη στιγμή, δυστυχώς. Επίσης λέγεται ότι τα προβλήματα της Red Bull ξεκινήσαν όταν ήρθε μια αεροδυναμική αναβάθμιση στο πάτωμά της σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Αυτό ήταν αναβάθμιση του Νιούι, που πιστεύουν ότι ήταν μία από τις λάθος επιλογές που έγινε για την Red Bull. Αλλά αυτό είναι το θέμα τώρα, ότι ποιος θα κάτσει να το διορθώσει αυτό το πράγμα. Γιατί εντάξει, τώρα όταν έχεις το μάτι του Νιούι που να έχεις χτίσει το μονοθέσιο επί μονοθεσίων στη συγκεκριμένη εταιρεία επί σειρά ετών, σημαίνει ότι ακολουθάς μια πολύ συγκεκριμένη μεθοδολογία. Υπάρχει κάποιος άλλος από πίσω που μπορεί να ακολουθήσει την ίδια μεθοδολογία για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί? Δεν ξέρω. Όχι, και εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Το να υπάρχει άνθρωπος που να μπορεί να εφαρμόσει τη φιλοσοφία και τη γνώση που είχε ο Νιούι. Είναι πολύ δύσκολο. Και θα επίσης αυτό που λες, το κάνανε track down εσωτερικά και βγάλανε μια ανακοίνωση ότι το πρόβλημα παρουσιάστηκε το 23. Από τόσο πίσω. Ναι. Τώρα σε ποιον αγώνα θα σε γελάσω, εάν δεν κάνω λάθος, ήταν της Βραζιλίας, που γύρισε και έκανε παράπονα ο Πέρες για το μονοθέσιο. Όχι, συγγνώμη, ήταν στην Τζέντα. Και έκανε παράπονα ο Πέρες για το μονοθέσιο ότι έχει κάποιο πρόβλημα, ρε παιδί μου, δεν του φαινόταν καλό. Αλλά επειδή ήταν dominant ούτως ή άλλως, δηλαδή ο Verstappen το πήγαινε τάπα. Ναι, δεν τους ένοιαζε και τόσο. Δεν τον πήραν στα σοβαρά. Δηλαδή νομίζαν ότι εντάξει, είναι ο Πέρες, ρε παιδί μου, δεν είναι καλός. Οκ, δεν του κάνει το μονοθέσιο. Που και εγώ στη θέση τους αυτό θα πίστευα. Γιατί αν βλέπεις τον ένα οδηγό να πηγαίνει αίτητος όλο το πρωτάθλημα και όλος να παλεύει να το οδηγήσει, μάλλον αυτός που παλεύει να το οδηγήσει έχει και το πρόβλημα. Ήρθε και τους έσκασε στη μούρη αυτό. Ναι, γύρισε ανάποδα τελείως και είναι λίγο τρελό το ότι ο άλλος με προβληματικό πάτωμα που δεν το ξέραν τότε κατάφερε και πήρε το πρωτάθλημα πέρυσι αίτητος. Σχεδόν αίτητος. Κλείεται όμως το να λέμε ότι ένα εξάρτημα μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα σε ένα αυτοκίνητο. Από την άλλη μεριά, άμα κάτσει και το κοιτάξει, μπορεί να δημιουργήσει μια συγκεκριμένη συμπεριφορά στο αυτοκίνητο που ένας οδηγός να είναι εξαιρετικά ικανός να το διαχειριστεί.
Ναι, εντάξει, έτυχε να είναι ο Verstappen. Έτυχε να είναι ο Verstappen εκεί. Λοιπόν, και για τελευταίο, τι πιστεύεις για το Ρικιάρντο? Αποχαιρετάμε, Ρικιάρντο. Ήταν η τελευταία φορά που τον είδαμε. Δεν ξέρω, δεν πρέπει να έχει βγει κάποια ανακοίνωση. Πριν ξεκινήσουμε και την εγγραφή, είδα ένα post από τη Φόρμουλα 1. Φανερά συγκινημένος και βουρκωμένος ο Ρικιάρντο. Ναι, το είδα. Είναι δηλαδή, σαν να το λέει και ο ίδιος, ρε παιδί μου, ότι ήρθε το τέλος για εμένα στη Φόρμουλα 1. Που είναι στενάχωρο, αλλά για μένα ίσως είναι και το καλύτερο που μπορεί να κάνει, γιατί όσο μένει αυτή τη στιγμή, κάνει μόνο κακό στον εαυτό του. Δηλαδή δεν έχει να δώσει κάτι, έχει γίνει σε εισαγωγικά τέταρτος οδηγός της Red Bull. Πραγματικά. Που το μόνο που του δίνω, δηλαδή, και θα πω αυτό για να το αφήσουμε εκεί, είναι ότι προσπάθησε σήμερα, ακόμα και αν είναι ο τελευταίος του αγώνας κατά πάσα πιθανότητα, να βοηθήσει το Verstappen να είναι πιο κοντά στο πρωτάθλημα οδηγών. Γιατί άσχετα με το τι έγινε στο Αζερμπαϊτζάν το 16, αν θυμάμαι καλά, ή το 17 που συγκρουστήκανε. 18. Λοιπόν, που τα σπάσανε και είχαν βγει φήμες ότι ο ένας κοντράει τον άλλο και μισούται και κλασικό άλογα. Κλασικό δράμα της Φόρμουλα 1. Ναι, δημοσιογράφοι στα καλύτερά τους. Λοιπόν, με αυτό σήμερα το απέδειξε, και όπως και ο Verstappen στο Voicecom που βγάλανε live, που δεν είπε ευχαριστώ στην ομάδα, είπε ευχαριστώ στο Ρικιάρντο. Ναι, thank you Daniel. Δηλαδή, ναι, και για μένα είναι, εντάξει, είναι ίσως το καλύτερο που μπορούσε να γίνει για να κλείσει αυτή η καριέρα κατά αυτόν τον τρόπο. Κοίτα, ένα είναι ο άνθρωπος με το χαμόγελο, αυτό. Είναι καλός για PR, ρε γάμο, είναι καλός για PR. Τώρα, εντάξει, τούτη και αυτό το πράγμα με τη Φόρμουλα 1. Δεν ξέρω. Κοίτα, υπάρχει ένα hot take πάντως για τον Ρικιάρντο. Ότι και καλά, απλά δεν έχει ανακοινωθεί τίποτα περαιτέρω για να μην δημιουργηθεί πρόβλημα ούτε στον Πέρες ούτε να πρίξουν και τον Ρικιάρντο. Ότι φεύγει από την RB για να μπει ο Λόσον, για να πάει στη Red Bull και να φύγει ο Πέρες. Και να μείνει ξαφνικά στο 93 ο Πέρες χωρίς δουλειά. Πόσο με ενοχλεί αυτό, πόσο με ενοχλεί. Γιατί δεν ξέρω για ποιο λόγο το έχει αποδεχτεί η Φόρμουλα 1 και η FIA αυτό το πράγμα. Αλλά πώς επιτρέπεις, όχι, πώς επιτρέπεις να υπάρχουν δύο ίδιες ομάδες και όποτε θέλει η βασική ομάδα να κομμαντάρει τη δεύτερη και να διεκδικεί πράγματα. Ναι, δηλαδή το ότι σήμερα μπήκε ο Ρικιάρντο στους τελευταίους 4 γύρους να βάλει soft για να πάρει το πιο γρήγορο γύρο από τον Norris, δεν είναι κάτι που θα έκανε η Red Bull V-Cup για να κερδίσει κάτι. Δεν έχει κερδίσει τίποτα απολύτως. Ναι, απλά όντως οπότε, πρέπει να ήταν οδηγία από πάνω αυτό. Ναι, δηλαδή πλήγωσε ένα βαθμό παραπάνω στον Norris. Και μου την έδωσε πάρα πολύ. Όχι γιατί το έκανε ο Ρικιάρντο, αλλά γιατί υπάρχουν αυτές οι δύο ομάδες μαζί. Ναι. Και από την άλλη γυρνάς και μου λες δεν θέλω την Αντρέτη. Τι σου φταίει η Αντρέτη, σου φταίει. Μεγάλη συζήτηση αυτή. Ναι, πολύ τώρα, μεγάλη συζήτηση. Πολύ μεγάλη συζήτηση. Ξέρεις. Πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση. Αυτά νομίζω τα καλύψαμε όλα για το σημερινό αγώνα. Τώρα στο τέλος, συγχωρέστε με για αυτό που βλέπετε με την κάμερα, αλλά παιδιά, μου βάρεσε το κινητό ότι κλείνει από μπαταρία. Δεν έχουμε κάμερα, έχουμε κινητό. Oh no. Δεν το σύνδεσα γιατί άρχισα να κολλάει. Συγχωρέστε με, συμβαίνουν αυτά στα live. Ωραία. Λοιπόν, οπότε αυτά τα λίγα για πρώτο επεισόδιο. Στο επανειδήν σε ένα μήνα από τώρα, συγκεκριμένα 26 ημέρες. 20 Οκτωβρίου. Επόμενος αγώνας στο Τέξας. Τι πιστάρα, πόσο ωραία πίστα, πόσο μ' άρεσε το Τέξας. Το οποίο είναι ουσιαστικά έτσι. Είναι γενικά ένα συνοθήλευμα από διάφορες πίστες. Έχει μέσα Silverstone, έχει μέσα Βραζιλία, έχει μέσα Paul Ricard ή και Monza. Δεν ξέρω αν λόγος τώρα ποια ευθεία προτιμάς από τις δύο. Έτσι. Τα έχει. Αλλά είναι πολύ ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ σαν πίστα. Εγώ περιμένω πώς και πώς το σκηνοθέτη να κάνει αυτό το κλείσιμο στο qualifying lap, ηλιοβασίλεμα και αμερικάνικη σημαία. Θέλω αυτή τη γραφικότητα να την δω ξανά μπροστά μου. Πρέπει, χρειάζεται. Στο δίνω, όντως είναι πολύ ωραίο πλάνο, αλλά το θέλω.
Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, τα ξαναλέμε στον επόμενο αγώνα του Τέξας. Να τα συζητήσουμε.